Και μιλάμε ότι για να καώ εγώ αυτό κόστησε, ξέρω εγώ, 5 ψηφία. Το σκηνικό που είσαι μέσα στο αυτοκίνητο, στο van, Αυτό με το όπλο. Παράδειγμα, για 20 κομμάτια γράφω 100. Να δημιουργήσουμε μια ταινία γύρω από την πορεία μου. Δεν έχω TikTok, σκέψου καταρχάς. Γι' αυτό κουβαλάμε και συνόδια, γιατί κουβαλάμε και ρευστό. Πολύ σωστά. Αλλά γιατί το έκανε στα Mad Beam, γιατί δεν το έκανε σε κάποιο δικό σου φεστιβάλ? Όπλο! Όλοι κάτω! Και κάνουμε όλοι μαζί, έτσι. Ντοκιμένταρι κάνουμε επίσης και είστε κι εσείς μέσα σε αυτό αυτή τη στιγμή. Αποκλειστικό. Αποκλειστικό, όντως. Δεν χρειάζονται intro και τέτοια. Να είμαι ειλικρινής. Εδώ έχουμε κάνει τα δικά μας τα ζητάματα, okay. Το θέμα είναι όμως ότι εσύ αυτά δεν μασάς. Έχεις έξω μια συναυλία να ετοιμάζεται. Ναι. Κάνουμε το hearing σε λίγο το sound test. Είμαι πολύ χαρούμενος που είστε εδώ για να το ακούσετε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ αρχικά που έρχεσαι και κάθεσαι εδώ και ανοίγεις μια συζήτηση, ένα διάλογο μαζί μας. Πολύ μετράει να ξέρεις. Χαίρομαι πολύ και για μένα. Πάμε στο ψητό λοιπόν. Πάμε. Κάνεις ερωτικά. Σ' αρέσουν, γουστάρεις, αντικειμενικά. Το πράγμα που αν με ανέβασε εκεί πάνω στο ευρύ κοινό, κυρίως είναι τα ερωτικά μου. Και σαν rapper θεωρώ ότι έχω skills, αλλά ευχή και κατάρα τα περισσότερα μου hits είναι τα ερωτικά μου. Μπορεί να έχω, ξέρεις, NASA παντού, Σιάν και τέτοια, αλλά έχω, ξέρω, μάνα, σεξ, δοκίμασέ τον. Κατάλαβες. Εκεί που θέλω να καταλήξω είναι το εξής. Κάνεις ερωτικά, Ναι. που είναι ας πούμε και καλά το main thing που σε έχει βάλει εκεί που είσαι αυτή τη στιγμή ενδεχομένως, μαζί με άλλα πολλά. Δεν σε έχει τελεχώσει όμως, πιστεύω. Σίγουρα. Είναι σίγουρα ένας μεγάλος Είναι ένα παράγοντας της φάσης. Το θέμα είναι ότι προσπαθείς κάθε φορά και κάνεις ερωτικό, αλλά κάνεις ερωτικό με διαφορετικό τρόπο. Είτε θες να αρχίσεις από τα samples, ας πούμε, Okay. τα οποία μπορεί να είναι και πιο ευρηματικά, δηλαδή να έχουν μέσα κανονικά Ναι, και όργανα, ναι. Ή και όχι, αλλά και οι συνεργασίες σου παίζουν έτσι. Καταλαβαίνω τι λες. Έχω πρότυπα όπως ας πούμε το Pharrell Williams που Πειραματίζεται αρκετά. που είναι παντού. Ένα από τα μεγαλύτερα ερωτικά παρθώματα που ας πούμε θα ήθελα να φτάσω στη χώρα μου αντίστοιχα είναι ότι μια χρονιά, δεν θυμάμαι ποια ήταν αυτή, είχε το 45 με 46% των κομματιών τα οποία παίζουν στο ραδιόφωνο. Πέρα από δικά του. Και κομμάτια που έχει γράψει για άλλους. Με αυτή τη λογική μου άρεσε να κάνω όλα τα είδη μουσικής. Μπορείς κιόλας έτσι, γιατί άλλο το μ' αρέσει, άλλο το μπορώ έτσι. Να πληγώνω, ψάχνω αγάπη, όχι στρες. Άφησα πίσω το χθες, έλα ζήσε το αύριο μαζί μου. Όταν σε κοιτάω στα μάτια ο χρόνος, όταν σε κουμπά από πάνω η παλμή μου. Είσαι too good, baby, too bad, που το σε έχω άψε βράδυ. Όπως έχω βρεθεί shout out κιόλας σε δωμάτιο με τον Ηγεμόνα, έτσι έχω βρεθεί και σε δωμάτιο με τον Σάκη Ρουβά. Shout out επίσης. Κατάλαβες. Με αυτή την έννοια. Όχι μόνο με το Σάκη, έτσι. Σάτι. Ναι. Μαρίνα Σάτι, Τάμτα. Που ήταν κάτι πολύ ιδιαίτερο. Ρε φίλε, πιστεύεις ότι αυτό μπορεί να το συλλάβει ο κοινός νους, ο κοινός ακροατής? Ναι. Δηλαδή, έχεις πολλά κομμάτια που θεωρώ ότι πρέπει να κάτσει κάποιος να τα μελετήσει. Το 5am τώρα. 5 η ώρα μόλις μες στο κούς και το μάτι σε έχω κάνει. Γενικότερα, Ναι. όλη σου σκηνική παρουσία. Ήρμάω στο μυαλό μου κλάρι, βγαίνω από ρόβες, πίμερ ζάρι. Το μένω στο νικέι, μοντάζομαι σαν σάρις. Κυνηγάω σάρις, στους πόρους μου μπάρις. Πίκο, χώνες, δακρύχοι, μόνοι είναι εδώ. Τα θεμέλια σηκωσά τους πυλώνες. Τώρα όλοι έχουν πίσω τους έδωσα εικόνες. Καλώς ήρθες στο παιχνίδι με ένα σαν του χαμόνι. Θα σου πω κάτι. Μ' αρέσει ένας ήχος, μου βγάζει ένα συναίσθημα. Επιτρέπω στον ήχο και το συναίσθημά του να με καθοδηγήσει στο τι θα γράψω εκείνη την ώρα. Δεν ξέρω που θα πάει. Κατάλαβες, δηλαδή μπορεί να ακούσει την παραγωγή και να λες βλέπω δερμάτινα σαλόνια και βροχή έξω από τα παράθυρα και ξεκινάει η ταινία. Με όραμα πάει δηλαδή.
πάει με όραμα το οποίο είναι, ρε παιδί μου, σαν ένα roller coaster από αναμνήσεις μου, εμπειρίες μου, όνειρά μου, ξέρεις, οτιδήποτε, ερεθίσματα. Οπότε με το μουσικό κομμάτι, κυρίως αν είχατε τσεκάρει το άλμπουμ το Get Loved or Die Trying που ήταν Αν το είχαμε τσεκάρει. Αν το έχουμε τσεκάρει, έχουμε και επιλογή να μην το αυτό. τσεκάρουμε. Δηλαδή θέλω να πω, άμα πήγαινες κάπου θα το άκουγες. Δηλαδή, ρε φίλε, το Get Loved or Die Trying ήταν για σένα ένα experimental album. Σίγουρα, δες, κάθε άλμπουμ μου είναι experimental, απλά εκεί τι έκανα. Έκανα πρώτη φορά experiment στο να σου δώσω πολλές διαφορετικές εκδοχές ενός εμπορικού κομματιού στην Ελλάδα. Δηλαδή, μπες και άκου το μετά από τη σημερινή, ας πούμε, συνέντευξη, μπες και σκέψου το εξής πράγμα. Όταν λέει ένας ράπερ, βγάζω εμπορικό κομμάτι στη χώρα, λες dancehall κλαπατσίμπαλο, αυλεπί ή ρεγκετόν. Εγώ πήρα αυτό το πράγμα που σκέφτεται κοινή γνώμη και λέω: πρέπει να δούμε και άλλες οπτικές από το τι μπορεί να είναι εμπορικό κομμάτι για την Ελλάδα. Δεν σου λέω ότι δεν υπάρχουν και αυτά τα στυλ μέσα εκεί, αλλά υπάρχουν και άλλες εκδοχές. Αυτό ήταν το Get Loved or Die Trying και στο λέω με την έννοια το πώς γράφω ερωτικά κομμάτια. Η αλήθεια είναι όμως ότι για το Get Loved or Die Trying υπήρχαν κάποιες αντιδράσεις στην αρχή. Ναι. Ο κόσμος. Ξέρεις γιατί υπήρχαν αντιδράσεις όμως? Γιατί εγώ στάθηκα σε αυτές. Αν δεν είχα καεί εγώ να απαντάω, θα ακριβώς μπορεί να με το συζητούσαμε καν τώρα. Βλέπεις τώρα, αφού βλέπεις τώρα, ρίχτε. Τη φωνή σας! Το ξέρουμε αυτό! Να σας ακούσω μαζί μου. Αλλά εγώ θεωρώ ότι ένα χρόνο μετά η άποψή μου είναι αυτή, και αν θες με διαψεύεις, ότι από την παρουσίαση του δίσκου, από τις live εμφανίσεις, από το φεστιβάλ, θεωρώ ότι μέσα από αυτό το άλμπουμ το μουσικό σκηνό, το core fan base σου έγινε πιο όριμο. Ναι. Ότι ρε φίλε ο Σάσκι αυτή τη στιγμή έχει απελευθερωθεί. Αν σε βάλω στα παπούτσια μου, αυτό που συνέβαινε ακριβώς ήταν ότι τα είχαμε γράψει όλα στα stage για το δικό μας level, για τη δικιά μας κλίμακα σε σχέση με το rap. Με τον Deluxe, ας πούμε. Είχαμε κάνει τη street εκδοχή μας, αλλά σε εκείνο το project δεν ήταν σαν το Volume 2 που μέσα υπήρξαν στα αλήθεια. Και είμαι ειλικρινής, γιατί ειλικρινά τα κρίνουμε κιόλας. Εμπορικές επιτυχίες. Σκέψω αυτά τα δύο άλμπουμ βγήκαν σε 8 μήνες. Το Get Love το φτιάξαμε σε 2. Αλλά εντάξει, πολύ μαστίγιο μέσα στο στούντιο. Αλλά αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι ήταν αναγκαίο ίσως το Get Loved από τη δικιά μου οπτική γωνία, γιατί έπρεπε κάπως να τους δώσω και επιτυχίες. Αυτά τα άλμπουμ, ναι, για να τα συντάξεις, να το πω έτσι, για να βάλεις μέσα 10 κομμάτια, 15 κομμάτια. Γράφεις 15 κομμάτια. Παράδειγμα, για 20 κομμάτια γράφω 100. Ξέρω ότι γράφει πολλά. Και μετά έρχεσαι στη δύσκολη στιγμή της επιλογής. Άνα, γεια σου. Σέτα. Ναι, έτσι ακριβώς. Δεν μπορείς να αποκλείσεις. Δηλαδή, ξέρεις τι γίνεται, υπάρχει ένα blueprint. Πάντα αυτό λέω και στους καλλιτέχνες. Δηλαδή, το κρυβώ σε πολλούς newcomers, ας πούμε, που αράζουν και ζητάνε συμβουλές ή οτιδήποτε. Το βασικό που έχω να πω σε έναν οποιοδήποτε καλλιτέχνη στην Ελλάδα είναι ότι ρε φίλε, έχεις ένα blueprint. Το blueprint του δίσκου σου. Δηλαδή, intro, κοινωνικό, ερωτικό, για την ομάδα. Ό,τι θες να δώσεις και μετά το βάζεις κιόλας house track, rock track, jazz track, reggaeton, dancehall, ξέρω εγώ, ό,τι κατέβει στον εγκέφαλό σου. Φτιάχνεις το blueprint και μετά αβίαστα λες στον εαυτό σου ότι εγώ πρέπει να βάλω τον κόλλο μου κάτω σε αυτό το χρονικό διάστημα και να φτιάξω όσα περισσότερα tracks μπορώ, και αρχίζει το blueprint και αποκαλύπτει τον εαυτό του. Δηλαδή, θα έχω φτιάξει 5 tracks για τη θέση 1, 7 tracks για τη θέση 2, 3 tracks για τη θέση 3 και μετά θα κρίνουμε από το συναίσθημα ποιο είναι αυτό που ταιριάζει καλύτερα. Τρομερό είναι αυτό που λες. Εγώ που είμαι φαν. Ναι. Και ξέρω ότι προετοιμάζεις το Volume 3 γιατί ήταν αστοράκι στο στούντιο. Ναι. Πιστεύω, ρε μπρο, το προετοιμάζεις. Θέλουμε να πιστεύουμε. Πώς θα κρίνεις, ρε μπρο, ποιος είναι ο πιο fresh ήχος από τα κομμάτια που έχεις γράψει για το Volume 3? Γιατί σίγουρα δεν είναι μια απλή δεκάδα, είναι πάρα πολλά. Ναι, και θα είναι και λογικά 20. 20. Μεγάλο δηλαδή. Ναι. Πάρε. Πώς το κρίνεις τώρα, τι είναι πιο fresh, ρε μπρο, για το Volume 3, όταν είσαι σε αυτό το ακούγεται λίγο πολύ, ξέρεις τι εννοώ, ακούγεται. Το Volume 1 και το Volume 2 και το Deluxe κατά κάποιο τρόπο, επειδή όλα αυτά είναι 20 δίσκοι, έβλεπες καθώς εξελίσσεται, υπήρχε η εξελιγμένη εκδοχή του παλιού κομματιού στον καινούριο δίσκο. Έβλεπες το επόμενο βίντεο. Δεν ήταν το ίδιο κομμάτι, αλλά κάλυπτε εκείνη τη θέση και ίσως υπήρχαν και κάποιες καινούργιες. Εκεί πέρα πολλές φορές καταλαβαίνω. Ή να σου πω κάτι, είμαστε με τον ήχο του σήμερα, δηλαδή θα σου κρυφτώ, φτιάχνω κομμάτια από το 0, αλλά εννοείται ότι θα με κ***σει ένα drum pad, ένα κάτι της και θα πω, θα ήθελα να κάνω ένα track σαν αυτό. Σαν να σε πήρα στη μέσα, αυτό που κάνω λέει δεν αρκούν. Σκαμάλα αέρα, έχεις τα τζουλς, όπου και να πάω έχω 10 γκουλ. Κάνουμε το κλαμπ, να μοιάζουμε σαλό.
Πώς όμως ρε μπρο κάνεις ένα hit χωρίς διαφήμιση? Πάντα ήθελα να το χτίσω αυτό. Δεν έχω TikTok σκέψου καταρχάς. Δεν έχω ξέρω, μπρο. Εσύ ο ίδιος. τίποτα. Είναι ένα προφίλ με 1000 followers και παίζει να μην είναι καν δικό σου. Ναι, είναι δικό μου και απλά το έχω για να μπαίνω. Να βλέπω τα βίντεο που βγάζουν. Ναι. Ουσιαστικά αυτό είναι η δύναμη που έχει ένας artist να πουσάρει το Φίλε, το βλέπω πολύ από τον Κάνιε. Δηλαδή ότι ο Κάνιε δεν έχει την πλατφόρμα του πρόμο και έχει καθαρά την κάβλα του κοινού του και τη μουσική. Ή το βλέπα αντίστοιχα στην Ελλάδα εδώ πέρα από τον Lex. Ή η PNL που δεν δίνουν πολλές συνεντεύξεις στη Γαλλία ή δεν ξέρω τι. Τέλος πάντων, εγώ είμαι πιο πολύ του κρυψίματος, της αναμονής και του ενθουσιασμού, του no warning. Σκάμε. Η αλήθεια όμως ο Κάνιε ρε μπρο έχει κάποια live sets στο εξωτερικό που μένουν στο μάτι. Και εσύ το ίδιο αντίστοιχα εδώ πέρα. Γι' αυτό εγώ θα σε ρωτήσω. Αυτό το ακραίο set ρε μπρο που είσαι φλεγόμενος. Ναι. Θα σου πω αρχικά γιατί το έκανες, αλλά γιατί το έκανες στα Mad BMX και δεν το έκανες σε κάποιο δικό σου φεστιβάλ. Γιατί ξέρω ότι και στα δικά σου φεστιβάλ, ακόμα και στο Σάσι Επτίζm, βάζεις την ψυχή σου, έχεις τις μπαλακλάβες σου, έχεις την ορχήστρα σου. Πού να έρθεις τώρα τον Οκτώβριο να δει το επόμενο τι κάνουμε. Οπότε ρε φίλε. Απλά θα σου πω το εξής πράγμα. Ναι. Τι γίνεται. Μας ρίξανε πακέτο στο Λυκαβητό για τις φωτιές, γιατί είχε δει γύρω-γύρω βλάστης. Ναι, λογικό, εντάξει. Μας είχε ρίξει και πακέτο η ίδια ομάδα που μας το έκανε για βίντεο κλιπ. Κάπως ξαναχτυπήσαμε την πόρτα για να μας το κάνουν στα MAD. Και δεχτήκανε. Και μιλάμε ότι για να καώ εγώ αυτό κόστησε, ξέρω εγώ, 5 ψηφία. 5 ψηφία η εμφάνιση στα MAD. Στολές, ιστορίες, όλα. Ναι. Μπαίνουμε στο sound check, Ναι, στο sound check. Αυτό πώς το κάνετε, δηλαδή? Θα σου εξηγήσω 2-3 πράγματα. Αυτά εδώ είναι τα monitor. Έτσι τα ονομάζουμε, σαν τις οθόνες, ας πούμε. Αυτά τα μικρά τα ηχιάκια που βλέπεις πάνω στο stage που κοιτάνε προς τα εμάς. Τα μπροστινά, ναι. Αυτά είναι για να ακούμε εμείς τι παίζουμε. Έχουμε και τα in-ear. Είναι τα ακουστικά μας. Ακριβώς. Εδώ πέρα είμαστε με in-ear και ο κάθε ένας έχει πει στον ηχολήπτη σε συνεννόηση. Εγώ θέλω να ακούω πιο πολύ το πιάνο. Εγώ πιο πολύ τα drums. Εγώ πιο πολύ. Αυτό, συντονίζομαι έτσι, κατάλαβα. Συντονίζουμε όλες τις στάθμες από κάθε όργανο και το ακούμε στα ακουστικά μας live. Έτσι. Από εκεί και πέρα, επειδή το πρόβλημα τώρα ποιο είναι, πολλοί όταν παίζουν μουσική βγάζουν ένα ακουστικό για να μπορούν να ακούνε το κοινό. Γύρω, ναι. Εμείς έχουμε την κοριτσάρα μας εκεί πέρα στην ηχοληψία. Στην κονσόλα. Ακριβώς. Ναι. Που είναι ενώ μαζί μου παντού. Δηλαδή όλοι είμαστε ένα συγκρότημα. Και το mood είναι το ότι στείνει και μικρόφωνο για να ακούμε το κοινό. Έχεις κάνει graphic designs, ξέρω. Ναι. Έχεις ασχοληθεί πολύ με τα visuals. Ναι. Είναι ρε φίλε αυτό το λιθαράκι που σου έρχεται για κάθε. Σπούδαζα κιόλας και δεν το κόψα στη μέση. Το κόψες και σπούδασες και το κόψες. Είναι αυτό το λιθαράκι που σου έρχεται για κάθε live εμφάνισή σου παρουσιαστικά και σκηνικά να είναι καλύτερα από την επόμενη. Δηλαδή έχεις θέσει πολύ τον πύχη ψηλά. Η ομάδα μου έχει θέσει τον πύχη ψηλά. Πάλι καλά, επειδή έχω πάρα πολλές δουλειές, δεν μπορώ τόσο να ασχοληθώ αυτή τη στιγμή με τα γραφιστικά παρά μόνο αισθητικά. Δηλαδή να τα κοιτάξω και να πω άλλαξε αυτό εδώ, εκεί και ξαναστείλε μου νέο φόρμ. Γιατί πραγματικά έχουμε πολλές δουλειές πια. Σε αυτό το πλαίσιο είμαι πολύ ευγνώμων για κάθε ένα άτομο στην ομάδα μου σε κάθε πόστο και σήμερα στο live που θα το δεις, φίλε, από τα παιδιά τα οποία είναι για τον ήχο και τα φώτα μέχρι και τα παιδιά στις κάμερες, στις φωτογραφικές, στις βίντεο, την μπάντα, τον producer, όλους. Είναι όλοι άτομα επιλεγμένα τα οποία έχουν ριζώσει στην ομάδα, τα οποία είμαστε φίλοι και για να είσαι σε αυτή την ομάδα, πέρα από βασικό κριτήριο να είσαι καλό παιδί, πολύ σημαντικό είναι ρε φίλε και να είσαι δηλαδή down to earth και συνεργάσιμος και από εκεί και πέρα να έχεις καλή αισθητική, κατά τα δικά μας μάτια. Οπότε μπορώ να εμπιστευτώ εισάξια κάθε μου συνεργάτη ότι αν μου πει ότι ρε μπρο είδαμε αυτό και δεν κάνει, θα ξενερώσω γιατί θα ξέρω και εγώ ότι δεν κάνει. Καταλαβες. Οπότε έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Οπότε η ομάδα. Η αισθητική είναι σημαντική για σένα δηλαδή. Θα έπρεπε να είναι για όλους. Γιατί σε ρωτάω, την αισθητική εσύ τη μετράς και φαίνεται διότι έχουμε δει κατά τον καιρό, ασχολείσαι και με τη μόδα αρκετά. Ναι. Καλώς ή κακώς σε βλέπω τώρα, δεν θέλω να πω και πολλά γιατί θα μου πούνε ότι. Ωραία κομφλέξ, φιλέ. Πολύ σωστά κομφλέξ. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω όμως, κάνεις τα cornflakes, γουστάρεις γραφιστική, νιώθεις από μόδα, πώς και δεν έχεις ένα δικό σου brand? Πώς και δεν έχεις κάνει μια τέτοια αρχή? Ναι, αυτό είναι πολύ καλή. Γιατί η δικιά μου πορεία τουλάχιστον σαν καριέρα που έχω και σχέσεις με Ινστιτούτα της Κουλτούρας και Πολιτισμού στη χώρα ή έχω φίλους ζωγράφους, φίλους σχεδιαστές, όλα αυτά, μπορείς να πεις ότι στείνω ακόμα τον κύκλο μου και τις διασυνδέσεις μου και την ισχύ μου και σε αυτούς τους χώρους, γιατί πίστεψέ μου ότι εμείς εδώ είμαστε rappers και καλά. Άμα πάμε στο δίπλα χώρο, είσαι ένα στραγάλι. Πραγματικά. Και εγώ προσπαθώ να είμαι σφαιρικά αυτός που είμαι. Οπότε, όταν τελειώσει η αποστολή μουσική, τουλάχιστον στο θέμα συχνότητας, στα release, που πάμε να κάνουμε μαρκαρούχων, θα έχω έτοιμο. Και είναι ακόμα fresh και είναι 4 χρόνων σχέδια. Είχε να κάνει κάτι με μια μικρού μήκους ταινία αυτή? Αυτό είναι άλλη ιστορία. Άλλη δεν ιστορία. είχε σχέση με τον brand. Όχι.
Που έχει βγει μικρού μήκους, λες. Ναι. Όχι, αυτή ήταν του Pressure που συμμετείχα. Υπάρχει και κάποιο που δεν έχει βγει, γιατί το είπες κάπως έτσι. Από τις αρχές της καριέρας μου συζητούσαμε πάντα με τον Angel Shaft να δημιουργήσουμε μια ταινία γύρω από την πορεία μου. Αλλά συνδυαστικά μια ταινία γενικότερα που κάπως να συνδυάζεται με την προσωπική μου ιστορία. Θα το δούμε αυτό ποτέ. Documentary κάνουμε επίσης και είστε κι εσείς μέσα σε αυτό αυτή τη στιγμή. Αλλά το documentary όμως που έχουμε πει με τον Δημήτρη τον Πατινιώτη, τον Ψαρά εδώ πέρα. Τα λέω όλα. Ότι αυτό το ταξίδι μπορεί να μας πάρει και 7 χρόνια και τώρα να μας βλέπεις το 2 για 3. Αλλά θέλετε να είναι έτσι χεράτο μαζί σου παντού. Αυτό είναι όμως το ντοκιμαντέρ. Το ντοκιμαντέρ σκέψου θα έχει backstage και της ταινίας. Η οποία ταινία θα έχει ηθοποιούς, κατάλαβες. Α, η ταινία θα είναι ταινία. Αναγκαίως. Είναι η αισθητική που λέγαμε. Αποκλειστικό. Αποκλειστικό όντως. Τα δύο αστεράκια, όποιος σε κοιτάξει δεν έχει πια μάτια. Μέτρα, τένα, δι. Money, dance, φρακ. Μες στην Benz, μπαντ, γάμα την πόλη. Εγώ όμως θα σας πάω λίγο πιο παλιά. Και θα σε ρωτήσω λίγο μουσικά. Εποχές σας σκεπτίζεις. Με αυτό δεν είσαι ο μόνος με το θέμα. Ρε φίλε, εγώ πιτσιρικάς άκουγα και έβλεπα ότι έβγαζες άλμπουμ σε μια εποχή που οι υπόλοιποι artists φοβόντουσαν να βγάλουν άλμπουμ. Και βγάζανε ένα single γιατί ήταν της οπτικής ότι θα βγάλω το hit το single και θα μείνω εδώ. Ναι. Θεωρείς ρε μπρο ότι αυτή τη στιγμή ένα άλμπουμ, τη δεδομένη στιγμή αυτή, γιατί όλοι έχουν γυρίσει λίγο τη μπιφτεκά, τη βάρκα και όλοι προσπαθούν να βγάλουν ένα άλμπουμ. Θεωρείς ότι το άλμπουμ τη δεδομένη αυτή τη στιγμή, τώρα και τότε, έχει μεγαλύτερη βαρύτητα και διάρκεια από ένα single? Δηλαδή, γιατί δεν το καταλαβαίνουν αυτό οι artists τότε που εσύ έβγαζες τα άλμπουμ? Καταρχάς υπάρχουν single, ρε φίλε, τα οποία έχουν τρελή διαχρονικότητα. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Δεν αντιλαμβάνομαι. Αλλά τα TikTok singles και τα εφήμερα hit, ναι, δεν έχουν την ίδια δύναμη με ένα δίσκο που πιθανόν να περιέχει και ένα τέτοιο single. Τι θέλω να πω όμως. Χτες βγήκε μια συνέντευξη Ken Carson, Destroy Lonely, και λέγανε τα παιδιά ότι αναγνωρίζοντας ότι η πλατφόρμα μας μεν είναι το TikTok που μας έχει αποθεώσει εδώ πέρα και εμάς και τον Κάρτη, η πραγματικότητα ποια είναι? Ότι αντιπαθούμε πλήρως το TikTok και αυτό που έχει κάνει στη μουσική και γενικότερα τα social media. Εγώ λοιπόν που ταιριάζει και με το non-promo thing μου, είμαι πάντα, και το λέει και αυτό και η ομάδα στην οποία μεγάλωσα μέσα, το ότι η καλή μουσική πάντα κερδίζει. Αν έχεις φτάσει σε ένα σημείο, πέτα την καλή μουσική και δες την να εξελίσσεται. Και δεν θα το πω για το 5AM. Υπάρχουν κομμάτια τα οποία βγήκαν και βαρέσαν 25. Το για σένα. Το για σένα προσγειώθηκε στην 26η θέση. Χωρίς πρόμο. Ναι, αλλά στην 26η θέση. Και μετά. Καταλαβες. Θα σε πάω λίγο πιο παλιά όμως. Από τα πρώτα Οι tracks. δίσκοι είναι αναγκαίοι. Οι δίσκοι είναι αναγκαίοι. Γιατί έτσι γεμίζει stages. Αυτό φίλε είναι tips and tricks for new artists. Από τα πρώτα tracks σου στο YouTube. Ναι. 17.000 views. Δαίμονες. Δαίμονες, γι' αυτό καταστροφές. Ναι. Ένα πουλάκι μου είπε ότι πίσω από αυτό το 2015 ήταν να βγάλεις ένα EP που λεγόταν Night Vibes. Ισχύει? Ισχύει full, τρελό αυτό. Το ξέρω Ένα αυτό. πουλάκι μου το σφίξε, φίλε. Κάποιος από Χρυσούπολη είναι για να το είπε αυτό. Μπορεί να είναι και κάποιος από τη φάση, φίλε. Δεν ξέρω. Μπορεί να είναι και κάποιος από τη φάση. Μπορεί να είναι και κάποιος από τη φάση. Όντως. Μου είπε κιόλας ότι κάποια tracks μπορεί να είναι inspired από το ρόντο του Travis Scott. Τότε, αυτό το Δαίμονες. Καλά, εντάξει, δεν είναι inspired, είναι κυριολεκτικά διασκευή. Δεν είναι inspiration γιατί έχω πάρει το instrumental και το έχω πατήσει με το λόγιο flow. Σωστός. Θα σου πω τι γίνεται απλά, μια μικρή παύση σε αυτό. Εκείνη την εποχή είχα βγάλει ένα ολόκληρο άλμπουμ, αυτό πας να πεις, Ακριβώς. Ναι. Πες τι θες να πεις για να σου πω αν είναι. Είχες βγάλει ένα ολόκληρο άλμπουμ και ερχόμαστε 10 χρόνια μετά και βγάζεις το 5AM και σύντομα το Volume 3. Ναι. Υπάρχει και κάποια σύνδεση με όλα αυτά? Αυτό είναι για πολύ core fanbase ερώτηση. Υπάρχει μια σύνδεση στην πορεία. Ποια είναι η σύνδεση? Το ότι τότε εγώ ήξερα τι μου άρεσε, όπως ξέρω σήμερα τα κομμάτια, αλλά τότε δεν είχα βρει τον εαυτό μου. Τώρα μπαίνω και είμαι ο Σάσκε. Αν δεν κάνεις μουσική, δεν μπορώ να σου το εξηγήσω καλύτερα αυτό, αλλά κάποιος που το βλέπει και κάνει μουσική θα καταλάβει τι εννοώ. Τώρα είμαι ο Σάσκε. Τότε ήμουν ό,τι μου άρεσε. Και μάλιστα για να φτάσω να μάθω πώς λειτουργούν όλα τα εφέ σε ένα στούντιο, τι μου αρέσει, τα flows, να εξασκήσω πράγματα, ιστορίες, να μπακάλικα στο χωριό μου, να καταλάβω πώς κάνεις μουσική. Έπαιρνα όλα τα κομμάτια που μου άρεσαν, τα έκανα instrumental, έβαζα δικούς μου στίχους, κράταγα το ίδιο flow με αυτούς, ίδια εφές στις φωνές, τα πάντα. Μετά το κατέβασα αυτό το album, το έχω μόνο για πολλοί φίλους μου. Αλλά ρε φίλε, προπονιόμουν στο να καταλάβω πώς οι Αμερικάνοι κάνουν τη μουσική τους, κάνοντας copy, ακριβώς copy, τα ίδια και κομμάτια. Δεν έλεγα είναι δικό μου track. Μπορεί να το έλεγα σαν πιτσιρικάς,
Αλλά στο σήμερα, ρε φίλε, κατάλαβες, δεν ήταν κανένα δικό μου track, απλά ήταν η προπόνησή μου. Και ο Σαπράνοφ τότε που είχαμε μια πιο κοντινή σχέση, τότε είχαμε πιο πολύ συναναστροφή καθημερινά και με συμβούλευε σε πράγματα, μου είχε πει και πολύ σωστά μου είχε πει τότε: μην το αφήσεις Σάσκε, κάντο Σάσκε practice. Σάσκε practice ο Σαπράνοφ. Το κανάλι, ναι. Μια βουτιά στα βαθιά, Και αρχικά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό που μας αρέσει να ακούσω. Σας αγαπάμε πάρα πολύ. Και αυτή η στήριξη μας δίνει δύναμη να πάμε μπροστά σε αυτό που κάνουμε. Από εμάς καλό βράδυ. Ως την επόμενη φορά. Σας ευχαριστώ για όλα απόψε. Να πούμε και σε αυτούς που μας βλέπουν ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε με τον παραγωγό και οργανωτή του Ether Festival, τον Πέπε. Έχω έρθει αρκετές φορές στην Κέρκυρα και για συναυλία και γενικότερα. Την αγαπάω πολύ σαν νησί. Μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, ξέρεις αυτό που λένε, άμα συνταξιοδοτηθείς. Στο μυαλό μου σκέψω έχω νωρίς σύνταξη, ας πούμε. Ναι, ναι. Άμα συνταξιοδοτηθείς, πρώτα ο Θεός που θα πήγαινες. Και θα σου έλεγα εγώ, μπορεί να πήγαινα και Κέρκυρα. Το λες, Φίλε, είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραία με την έννοια ότι έχει ένα ήρεμο vibe και την ίδια στιγμή έχει και κάτι old money vacation να βγάζει. Είναι όντως πολύ, ρε παιδί μου. Έχει μια φινέτσα. Έχει μια φινέτσα και ποιότητα ζωής. Σκάει ωραία. Σκάει ωραία. Είναι από τα στυλ που μου αρέσουν. Κοίταξε, έχει αρκετή φινέτσα, θα πω, και το Ether Festival παρόλα αυτά. Λόγω του οποίου είμαστε εδώ αυτή τη στιγμή. Τελειώνοντας με την Κέρκυρα, Σωστό. Λοιπόν, που λοιπόν, μου αρέσει η αρχιτεκτονική, να σου πω επίσης την Κέρκυρα πάρα πολύ και μου δίνει ένα vibe μιας άμεσης Ιταλίας, ας Εντελώς. πούμε. Αν και είσαι Ελλάδα. Τέλος πάντων, αφήνοντας αυτό, οπότε περνάω ωραία στην Κέρκυρα και έχω και πολλούς φίλους στην Κέρκυρα και μου βγαίνει πολλά τρελά σκηνικά στην Κέρκυρα. Στην Κέρκυρα και στην Πάτρα, αυτό έλεγα χθες. Ναι. Σχέση με το Ether, φίλε, φωτιά φάνηκε όλο εκεί πέρα το stage και το location κυρίως. Ξέρεις τι μου άρεσε πάρα πολύ, το ότι πέρα από το γήπεδο μπάσκετ είναι ψηλό αλήθεια. Πολύ αλήθεια. Μου σκάει πολύ αλήθεια και το ότι πετάνε αεροπλάνα από δίπλα. Εντελώς όμως, έτσι. Δηλαδή δεν σου κρυφτώ, έχω πει στο φωτογράφο βρες τη γωνία. Από τώρα, κοίτα πώς πετάνε, του λέω. Να έχει και αεροπλάνο μέσα. Ναι, ρε, να μην έχει αεροπλάνο. Πολύ σωστό, αφού είσαι δίπλα, μέσα στην πηγή είσαι. Είναι όμως η πρώτη φορά που έρχεσαι Κέρκυρα, ξαναλέω, για live. Έχω έρθει σε stage μικρότερα, έχω έρθει σε νυχτερινά clubs, έχω έρθει σε beach bars, έχω έρθει σε άλλο stage σε παραλία πάλι. Έχω έρθει αρκετές φορές στην Κέρκυρα στα χρονικά, αλλά μπορώ να πω ότι είναι η μεγαλύτερη μου συναυλία στην Κέρκυρα ως τώρα. Κοίταξε, εγώ θα είμαι ειλικρινής μαζί σου. Το ήξερα ότι έχεις ξαναέρθει στην Κέρκυρα. Και σε ρώτησα διότι θέλω να σου δώσω ένα πάτημα αυτή τη στιγμή για να σε ρωτήσω συγκεκριμένα. Έχω ακούσει ένα σκηνικό που έχεις πέρασε εδώ. Ποιο απ' όλα. Α, ναι, εκείνο Μία το σκηνικό. πλάκα όπως την ονόμασαν. Αυτό που έχει βγει προς τα έξω, ναι, γιατί έχουν γίνει πολλά σκηνικά. Εγώ μιλάω συγκεκριμένα για το σκηνικό που είσαι. Όχι αναγκαστικά τέτοιου είδους, Ναι, αλλά ναι, έχουν ναι. γίνει πολλά σκηνικά στην Κέρκυρα, όντως. Φαντάζομαι, εντάξει. Για πες. Το σκηνικό που είσαι μέσα στο αυτοκίνητο, στο van. Αυτό με το όπλο. Ακριβώς. Ναι. Πώς εκτυλίχθηκε όλο αυτό? Ρε φίλε, την δεύτερη. Ήμασταν ήδη μια μέρα στο νησί και τη δεύτερη μέρα είχαμε κλείσει μια βίλα. Και το νησί μας είχε δει, ρε φίλε, με τι αμάξι γυρνάμε, ποιοι ήμασταν τα λοιπά. Τα γνώριζε. Ναι, και πρώτη μέρα πήγαμε σε ένα μαγαζί εδώ πέρα γνωστό, στο οποίο παίζαμε live. Τη δεύτερη μέρα που ξαναπήγαμε στο μαγαζί, είχε κάτι τελείως άκυρο από εμάς. Ας πούμε, είχε Ζώζεφιν, όντως τότε. Που και η Ζώζεφιν, ξέρω εγώ, χαιρετίσματα, φίλοι είναι. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι το ότι είχα τον τότε φίλο μου και είχε γενέθλια. Και δεύτερη μέρα αυτό ήταν το μεγαλύτερο happening, ας πούμε, στην Κέρκυρα, το οποίο μπορούσε να πας. Οπότε με το αφεντικό που εμείς παίζαμε χτες, κλείσαμε και εμείς τραπέζι στη Ζώζεφιν. Μια χαρά. Και πήγαμε να παρτάρουμε. Κατάλαβε, match moods, χαιρετίσματα από VIP σε stage, γλέντι, ωραία φάση. Αλλά ήμασταν και φορτόγκα, ρε φίλε, με τα μετρητά και ό,τι ήταν αντιστοιχούσε στην πληρωμή από το live. Και πληρωμές και τραπέζια και όλα. Και κουβαλούσαμε ρευστό. Ναι. Κουβαλούσαμε ρευστό, ναι, ρε φίλε. Γι' αυτό κουβαλάμε και συνοδεία, γιατί κουβαλάμε και ρευστό. Πολύ σωστό. Αυτό που γίνεται είναι ότι βγαίνουμε σε κάποια φάση από το κλαμπ να γυρίσουμε σπίτι και παραλιακά μας βγάζει ο δρόμος και παραλιακά σταματάμε σε ένα φανάρι και λίγο πριν το φανάρι αριστερά μας, ήμασταν κεντρική λωρίδα, αριστερά μας κάνουν προσπέραση οι άλλοι και μπαίνουν και τα δύο αμάξια τους μπροστά στην κίνηση. Και σας σταματάνε ουσιαστικά. Μας έχουν κόψει όλη την αριστερή πλευρά και μπροστά. Και πατάνε φρένο στο φανάρι. Και ανοίγουν πόρτες και κατεβαίνουν από τα αμάξια και ο ένας κρατάει όπλο στο δεξί του χέρι. Πόσα άτομα τώρα, ρε αδερφέ Μπούκα, τι είναι αυτό?
2 σε κάθε αυτοκίνητο και να έχουν βγει, ξέρω εγώ, οι 3 κατάσταση. Άκου σκηνικό τώρα. Και μυαλό. ξέρανε έτσι, συνεννοημένο κάπως, ας Και πούμε. αν δεν θυμάμαι καλά, ρε φίλε, μπορεί να ήταν και 3 και να βγει και ο ένας. Ναι. Όπως και να έχει βγει, ο ένας μαν που εμένα πήγε το βλέμμα μου και τον υπόλοιπο ήταν αυτός που στο δεξί του χέρι κράταγε όπλο. Και Εκεί πάει το βλέμμα σου, καλός ή Το κακός. κράταγε δεξιά μπούτι. Ναι, στα κολλητά. Ήταν έτσι, αυτό. Το είχε βγάλει ρε από κάποια θήκη, δεν είχε θήκη, αλλά το κράταγε ενώ μπούτι. Ήταν Έτοιμο. κάτω. Αυτό. Και το βλέπω να έρχεται έτσι και κάνει. Πρώτη φορά το λέω και σε αμάξι γιατί θα το κάνω σωστά. Μπράβο, ναι. Και αυτό που συμβαίνει είναι το ότι εγώ καθόμουν εκεί που κάθεσαι εσύ. Ωραία. Κακό σημάδι αυτό, ναι. Και ήδη δεν κάθομαι εκεί και κάθομαι αριστερά από σένα. Ωραία. Και λέει ο άνθρωπος που είχε και τα γενέθλια και ήταν στη συνοδεία και ήταν οδηγός. Υπήρχε λόγος που ήταν οδηγός και όλες για κάτι τέτοιες καταστάσεις. Και έκανε mood, όπλο, όλοι κάτω. Και κάνουμε όλοι μαζί έτσι. Αυτός ο οδηγός κάνει έτσι. Και εμείς κάνουμε, εγώ κάνω έτσι. Και πέφτει στο πλάι. Από εδώ. Ναι, έτσι. Κατάλαβες. Ή αν ήμουν εκεί, έπεσα προς το παράθυρο. Ναι. Κάπως έτσι, κάτι έκανα. Έγειρες τέλος πάντων, σίγουρα. Αυτός έκανε μπροστά και τι κάνει, γκάζει δεξιά, αριστερά και σηκώνει το κεφάλι του και φεύγει. Τι λες, ρε αδερφέ. Αυτό και φύγαμε έτσι. Και μετά δεν κάτσαμε ούτε να συζητήσουμε ούτε να κάνουμε. Και έφυγε πατημένος. Δηλαδή από το 0 έφτασε 150-160 επιτόπου. Εσύ μου λες δηλαδή ότι έσκασε ένας με όπλο Ναι, και που- εσύ έσκυψες και φύγατε. Ναι, αυτό ακριβώς έγινε. Υποτίθεται ότι όλο αυτό ήταν μια πλάκα βέβαια. Μετά Δεν όταν ξέρω φτάσαμε αν στη ισχύει βίλα, αυτό. είμαστε σε φάση ρε μαλάκα τη ζήσαμε και πώς να το πω. Επειδή έχω ξαναμπεί σε αυτή την κατάσταση, Ναι. μια φορά με κορόιδευαν στην αντίπαλη ομάδα γιατί μπέρδεψα όπλο με κινητό που μου βάρεσε ένα τζάμι. Μου έχει συμβεί αυτό. Οπότε. Ωραία. Γιατί το λέω αυτό, γιατί ήμασταν λοιπόν μέσα σε μια κατάσταση που λέμε τι έγινε μόλις τώρα. Το φτάνουμε λοιπόν στο σπίτι που είχαμε κλείσει που ήταν μακριά, ήταν ξέρω εγώ βίλα προς ό,τι μπορείς να πεις βουνό εδώ πέρα. Ήμασταν απομονωμένοι στην ηρεμία μας, κλειστές στις γκαραζόπορτες, αράζαμε και σκεφτόμασταν τώρα. Τι έγινε. Και μπαίνω ρε φίλε και κοιτάω, ήταν και ο Συντάρτα και κοιτάμε τα request μας και μας είχαν στείλει μήνυμα οι τύποι, που ούτε τις φάτσες τους θυμάμαι ούτε τα ονόματά τους και μας λέγανε χαχα με φατσούλες που κλαίνε ρε μαλάκες, μια πλάκα θέλαμε να κάνουμε. Ναι, και Και καλά. τέτοια. Αλλά ρε φίλε, το δικό μου σενάριο είναι ότι ήθελαν όντως να κάνουν πλάκα ή ξέρουν ότι είδαμε τις πινακίδες τους. Πέπε, το ξέρεις το σκηνικό αυτό, Το ξέρω, ναι. Αλλά θα σου πω το ότι όσο ντόπιοι και να είναι, τέλος πάντων, Όπως και να έχει, ναι. δεν θα περνούσαν καλά. Ναι, ναι, σίγουρα. Οπότε κάνετε χάρη και στον εαυτό σας και σε αυτούς. Να το θέσουμε έτσι. Ρε φίλε, δεν είναι πλάκες αυτά, ξέρω εγώ. Ναι, καθόλου πλάκα. Εμείς αντιδράσαμε έτσι, άλλος πώς θα αντιδρούσα. Έλατε. Πώς θα ήταν σκηνή αν δεν είχες σκάσει. Σκέφτηκες ποτέ τι θα είχε αλλάξει. Παντού είναι σπίτι μου, δεν έχω έδρα. Μέχρι να πάω πίσω στην Άδρομέδα. Αναγκαίν Skywalker, μα με θέλουν για καλό. Είμαι για όλους, δεν έχω έδρα. Απλά κοιτώ απ' την εξέδρα. Δεν έχω χρώματα ούτε φανέλα. Η προφητεία φτάνει στο τέρμα, ποτέ δεν είχα τα βά. Δεν με